Καλωσορίσατε στο μοναστήρι της Παναγίας της Μόλιβδος και Πάσου. Να σας πω ελάχιστα για την ιστορία για να έχετε μια μικρή ιδέα και εν συνεχεία ορισμένες άλλες σκέψεις. Μολιβδοσκέπαστος το λέγει η λέξης η στέγη της εκκλησίας ήταν σκεπασμένη με μολύβι, μέταλλο, μολύβι, το οποίο δυστυχώς κατά την τορποκρατία το επήραν οι Τούρκοι και το έκαναν βόλια, το έκαναν σφαίρες για να σκοτώνουν τους πατέρας μας. Και ιστορικά πλέον φέρει την ονομασία ως μολυβδοσκέπαστη, διότι έκτοτε εσκεπάστη με πέτρα και εξακολουθεί να είναι σκεπασμένη η εκκλησία με πέτρα. Είναι ένα από τα παλιότερα μοναστήρια της Υπήρου. Υπάρχει κτητορική επιγραφή που λέγει ότι το αρχικό του έγινε από τον αυτοκράτορα του Βυζαντίου, τον Κωνσταντίνο τον Πογονάτο, το 670. Δηλαδή η ιστορία της επιμονής είναι γύρω στα 1300 χρόνια. Το πρώτο μέρος που είναι ο Τρούλος και ένα μέρος αρκετό προς τη δυτική κατεύθυνση είναι το παλιότερο. Εν συνεχεία χτίστηκε μια προσθήκη μέχρι τη θύρα της Λιτής του Νάρτικα και τελευταία χτίστηκε ο Νάρτικας, και όταν λέμε τελευταία γύρω στο 1300 ο Νάρτικας. Και αποτελεί ένα μοναστήρι το οποίο διαμέσου των αιώνων προσέφερε πάρα πολλά, όπως όλα τα μοναστήρια, στην εκκλησία, στην τοπική εκκλησία και γενικότερα στην εκκλησία. Εκείνο όμως που έχει μεγαλύτερη πνευματική αξία για την εκκλησία γενικότερα και για το μοναστήρι είναι η θαυματουργός εικόνα της Παναγίας που προσκυνήσατε, υποθέτω όλοι σας. Είναι η εικόνα με τα πολλά αφιερώματα που έχει μπαίνοντας δεξιά μπροστά, δεξιά. Παλιά εικόνα του μοναστηριού με πάρα πολλά θαύματα διαμέσου των αιώνων. Βρισκόμαστε πολύ κοντά στα σύνορα. Στα σύνορα με την Βόρειο Ήπειρο την Αλβανία. Από εδώ που βρισκόμαστε, εδώ είναι η δυτική κατεύθυνση, τα σύνορα είναι μόνο 400 μέτρα. Είμαστε πάνω στα σύνορα. Και τα σύνορα μπήκαν έξω από το μοναστήρι, πάλι με θαύμα της Παναγίας, αλλά δεν θα το αναφέρω για να μην καθυστερήσουμε σε αυτό το τομέα. Τώρα χρειάζεται να πούμε ορισμένα άλλα σχετικά με την επίσκεψή σας εδώ στο μοναστήρι. Και εκείνο που μου παρεκκίνησε είναι το σημερινό αποστολικό ανάγνωσμα, το οποίο έχει μεγάλη σχέση με αυτό το οποίο εσείς πλησιάσατε και αρχίσετε να ολοκληρώνετε και με την προσπάθειά του να βγούμε από το χάος το πνευματικό στο οποίο βρισκόμαστε. Για να γίνει όμως αυτή η προσπάθεια πραγματικό της, χρειάζονται πνευματικές προϋποθέσεις. Είναι πάρα πολλές οι πνευματικές προϋποθέσεις, αλλά όπως σας είπα, διαβάζοντας την περικοπή την αποστολική, είδα ότι είναι οι πιο κατάλληλες προϋποθέσεις που υποδεικνύει ο Απόστολος Παύλος σε όλες τις εποχές, αλλά και σε εμάς. Και να τελειώσω και εγώ με την ευχή που τελείωσε και ο Απόστολος Παύλος. Τι είπε? Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού με θυμών. Η χάρις του Χριστού να είναι, λέει, με όλους σας. Έχουμε και εγώ ως ιερεύς η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού να είναι με όλους σας.